Καλώς ήρθατε. Ξέρεις ποιος είμαι? Είμαι κάποιος με τον οποίο ζεις κάθε μέρα. Κάποιος που θέλει το καλύτερο για σένα. Τα παιδιά όταν παίζουν, ψάχνουν κάθε ένα. Κάθε σκοτώρα, το μυαλό τους είναι μόνο στο παιχνίδι. Τότε μόνο είναι ευτυχισμένοι, γιατί το παιχνίδι είναι η ζωή τους. Έτσι και τα σημερινά παιδιά θέλουν να παίζουν ξένιαστα, αλλά δεν μπορούν, γιατί έχουν ένα πολύ σημαντικό καθήκον. Ποιο? Να προσέχουν τον πλανήτη τους, τη γη. Έτσι δίνουν το ένα στο άλλο τη γη λέγοντας. Κρατάς λίγο. Ναι, αλλά σε λίγο θα σου τη δώσω, να την κρατάς εσύ. Γιατί παίζουμε κρυφτό και θέλω να βρω μια καλή κρυψώνα. Κράτα τη λίγο ακόμα, δεν τελείωσε το κινητό. Είναι να έχεις εμπιστοσύνη στους μεγάλους. Μα το πέρασαν για δικό τους. Τότε έπρεπε να τον αγαπούν ακόμα περισσότερο. Και όχι να τον καταστρέφουν. Αυτοί του πρέπει να είναι στην κομισιό. Σου παίρνει το πλανήτη. Και όταν πίσω στο ζητώ, μου τον έχεις καταδείξει τελειωμένο το χατό. Από πού να ξεκινήσω? Για την τρύπα τι να πω? Πώς να σου εξηγήσω? Όπως να το φυγητώ. Αφού δεν θέλεις να ακόμα. Το πλανήτη μην ξεχνάς. Η γη, είμαστε στην αρχαιότητα και ως γέα, είναι ο πλανήτης στον οποίο ζούμε. Είναι ο τρίτος σε απόσταση πλανήτης από τον ήλιο και ίσως ο μοναδικός πλανήτης του ηλιακού μας συστήματος, όπου, όπως λένε και οι επιστήμονες, υπάρχει ζωή με τη μορφή της δική μας.